περασμένο Φεβρουάριο στη Βαρκελόνη στα πλαίσια της MWC, η Xiaomi παρουσίασε το Mi i5, μία από τις κορυφαίες συσκευές της εταιρείας για την περσινή χρονιά. Οι πρώτες αντιδράσεις μετά την κυκλοφορία της νέας συσκευής ήταν παγωμένες, αφού οι αιμονές της κινεζικής εταιρείας σε ορισμένους τομείς, όπως η επέκταση μνήμης και η αρκετά υψηλή τιμή του Mi i5 από τους resellers, αποτέλεσαν έναν συνδυασμό που κράτησε το Mi i5 μακριά από τους στόχους της εταιρείας. Την ίδια ώρα, αντίθετα με τα περασμένα χρόνια, η Xiaomi είχε πλέον τεράστιο ανταγωνισμό και στην Κίνα, με το Le Max 2 της Leico, το OnePlus 3 και το Suzuki Z2 να μπορούν με άνεση να παίξουν στην ίδια κατηγορία. Ένα χρόνο μετά, οι τιμές του Mi i5 έχουν πέσει αρκετά και το MIUI 8 ήρθε για να κάνει τη συσκευή της Xiaomi ακόμα πιο ελκυστική. Είμαι ο Βαγγέλης Μινάς και ήρθε η ώρα για το αναλυτικό review του Xiaomi Mi i5. Το πρώτο που θα παρατηρήσει κανείς στο Mi i5 είναι το πόσο ελαφρύ και βολικό είναι στο κράτημα. Ζυγίζει μόλις 129 γραμμάρια, ενώ για παράδειγμα το Galaxy S7 ζυγίζει 152. Ενώ και το πάχος κυμαίνεται σε μικρά επίπεδα και συγκεκριμένα στα 7,3 χιλιοστά. Όσον αφορά το σχεδιασμό, το Xiaomi Mi i5 έχει επηρεαστεί από τη σειρά Note της εταιρείας. Μόνο που αυτή τη φορά οι άκρες είναι πιο στρογγυλεμένες για να κάθεται ακόμη πιο φυσικά και ομοιόμορφα στο χέρι, ενώ το μεταλλικό πλαίσιο το οποίο διαθέτει δεν είναι πολύ όμορφο με τον Gorilla Glass 4 γυαλί που υπάρχει στο μπρος και πίσω μέρος. Σίγουρα πάντως θέλει προσοχή κατά το κράτημα, αφού όπως διαπίστωσα, η συσκευή μπορεί να γλιστρήσει εύκολα από το χέρι σας. Ενώ στα μειονεκτήματα προσθέτω και τις δαχτυλιές που μένουν στην επιφάνειά του. Ευτυχώς το λευκό χρώμα που κρατάω στα χέρια μου δεν είναι τόσο εμφανής. Στο κάτω μέρος της συσκευής συναντάμε τη θύρα φόρτισης, η οποία δεν είναι συνήθις micro USB, αλλά USB Type-C που ενσωματώνουν όλο ένα και περισσότερα smartphones. Εκτός από τη μεγαλύτερη ταχύτητα που προσφέρει κατά τη μεταφορά αρχείων, η συγκεκριμένη θύρα λύνει και το αιώνιο πρόβλημα με τα USB καλώδια, αφού μπορούμε να τα εισάγουμε και από τις δύο πλευρές. Ακριβώς δίπλα υπάρχει το μονοφωνικό ηχείο που χαρίζει ικανοποιητικό ήχο, ενώ στις αριστερές γρίλες κρύβεται το κεντρικό μικρόφωνο. Η δεξιά πλευρά του Mi i5 φιλοξενεί το Power και τα Volume Buttons, τα οποία δεν είναι όσο σφιχτά θα ήθελα. Ενώ το Power Button είναι και λίγο πιο ευαίσθητο από ό,τι έχω συνηθίσει, με αποτέλεσμα να κλείνω τη συσκευή κατά λάθος μέχρι να προσαρμοστώ. Στο πάνω μέρος της συσκευής υπάρχει θύρα ακουστικών και θύρα υπερήθρων, η οποία μπορεί να μετατρέψει τη συσκευή σας σε τηλεχειριστήριο για την τηλεόραση και άλλες οικιακές συσκευές. Ενώ αριστερά βρίσκουμε τη θύρα για τις 2 nano SIM που ανοίγει με το ειδικό εργαλειάκι. Επιπλέον, κάτω από την οθόνη βρίσκεται το πεπλατισμένο Home Button που θυμίζει αρκετά Samsung. Μόνο που στην περίπτωση του Mi i5 λειτουργεί τόσο πατώντας το όσο και αγγίζοντάς το. Πέρα από τη χρήση του ως Home Button, περιέχει και τον αισθητήρα ανάγνωσης δαχτυλικών αποτυπωμάτων. Το κυριότερο αρνητικό του είναι ότι δεν είναι ενεργός όταν η οθόνη είναι κλειστή. Με λίγα λόγια, αν περάσετε το δάχτυλό σας πάνω από το σκάνερ την ώρα που η οθόνη είναι κλειστή, δεν θα συμβεί απολύτως τίποτα. Έτσι, αν θέλετε να ξεκλειδώσετε το τηλέφωνό σας με το αποτύπωμά σας, θα πρέπει πρώτα να ανοίξετε την οθόνη πατώντας το Home ή το Power Button και μετά να σκανάρετε το δάχτυλό σας. Αν όμως κρατήσετε το δάχτυλό σας ελάχιστα παραπάνω στο Home Button όταν ενεργοποιείτε την οθόνη, τότε θα γίνει αστραπία και εισάρρωση χωρίς να χρειαστεί να περάσετε το δάχτυλό σας άλλη μια φορά από τον αισθητήρα. Αριστερά και δεξιά του Home Button θα βρείτε 2 φωτιζόμενα πλήκτρα αφής, τα οποία μπορείτε να τροποποιήσετε αναλόγως στα θέλω σας, γι' αυτό και εμφανίζονται απλά ως 2 τελείες. Η Full HD IPS 5,15 ιντσών οθόνη του Xiaomi Mi i5 είναι πραγματικά στολίδι. Μπορεί να μην έχει 2K ανάλυση, αλλά είναι από τις καλύτερες οθόνες που έχω δει αυτό το χρόνο. Τα χρώματα είναι εκπληκτικά και πολύ ρεαλιστικά, ενώ οι γωνίες θέασης εξαιρετικές. Μάλιστα με 600 nits φωτεινότητα, η θέαση ακόμα και κάτω από έντονο ηλιακό φως δεν είναι πρόβλημα. Βλέποντας το κινητό με την οθόνη απενεργοποιημένη, έχετε την εντύπωση ότι κρατάμε μια συσκευή με edge to edge οθόνη. Κάτι που όμως εύκολα αντιλαμβάνεστε ότι δεν ισχύει όταν ανοίξετε την οθόνη και εμφανιστούν τα μικρά αλλά υπαρκτά μαύρα bezels. Παρ' όλα αυτά, η οθόνη καταλαμβάνει το εντυπωσιακό 73% της πρόσωψης για 5,15 ιντσών συσκευή. Όσον αφορά τις επιδόσεις, το Xiaomi Mi i5 είναι μια πολύ δυνατή συσκευή, αφού στο εσωτερικό της θα βρούμε το Snapdragon 820, τον ίδιο που επέλεξαν να χρησιμοποιήσουν όλοι οι κορυφαίοι κατασκευαστές για τις ναυαρχίδες τους. Ενώ από μνήμη εξοπλίζεται με 3GB RAM LTDDR4 για τις εκδόσεις των 32 και 64GB, ενώ στην έκδοση των 128 κυκλοφορεί με 4GB RAM. Εδώ να σημειώσω ότι το μοντέλο των 32GB είναι υποχρονισμένο στα 1,8 GHz. Παρ' όλα αυτά, εξακολουθεί να είναι μία από τις πιο γρήγορες συσκευές της αγοράς. Η βελτίωση στο κινητό έχει υποστεί και η ταχύτητα της μνήμης του αποθηκευτικού χώρου,
αφού πλέον δεν χρησιμοποιείται η eMMC μνήμη, αλλά UFS 2 που είναι 80% πιο γρήγορη. Εδώ όμως υπάρχει μια αρνητική έκπληξη και αφορά την έλλειψη θύρας microSD. Όλα αυτά, σε συνδυασμό με την πανίσχυρη Adreno 530, σας δίνουν τη δυνατότητα να παίξετε όλα τα απαιτητικά 3D games χωρίς κανένα πρόβλημα. Στο θέμα της συνδεσιμότητας, η Xiaomi έχει φροντίσει ακόμα και την τελευταία λεπτομέρεια, εκτός δυστυχώς της μπάντας των 800 MHz στο 4G. Από εκεί και πέρα θα βρείτε Dual Band Wi-Fi, Bluetooth 4.2, GPS με AGPS και GLONASS, θύρα USB Type-C, ενώ για πρώτη φορά σε συσκευή της Xiaomi NFC. Full εξοπλισμό έχουμε και στους αισθητήρες, με fingerprint scanner, θύρα υπερήθρων, γυροσκόπιο, πηξίδα, βαρόμετρο και τον αισθητήρα εγκύτητας. Το SAR της συσκευής είναι αρκετά χαμηλό, αφού σύμφωνα με τη Xiaomi είναι 0,32W ανά kg στο κεφάλι. Το παραπάνω εξαιρετικό σύνολο τροφοδοτεί αρκετά επιτυχημένα ενσωματωμένη μπαταρία των 3000 mAh, η οποία είναι αρκετή για να προσφέρει 5 με 6 ώρες της οθόνης ή αλλιώς μια πλήρη ημέρα βαριάς χρήσης ή 2 αν είστε πιο χαλαροί μαζί του. Ενώ με την βοήθεια του Quick Charge 3 θα χρειαστείτε κάτι λιγότερο από 1,5 ώρα για μια πλήρη φόρτιση. Όσον αφορά το software, πλέον έχουμε φτάσει στην 8η έκδοση της MIUI, η οποία στην περίπτωση του Mi i5 βασίζεται στο Android 6.01. Η νέα έκδοση έχει ένα ανανεωμένο user interface με προτίμηση στα παστέλ χρώματα, νέα εμφάνιση της notification bar, σημαντικά βελτιωμένο σύστημα ειδοποιήσεων, αλλά και ορισμένα έξτρα όπως το Second Space, που σας επιτρέπει να έχετε δύο ξεχωριστές και αυτόνομες επιφάνειες εργασίας. Η εναλλαγή μεταξύ τους μπορεί να γίνει με τη χρήση κωδικού ή με το μοναδικό για αυτή την επιφάνεια αποτύπωμα που έχει ορίσει ο χρήστης. Το Dual Apps, που σας επιτρέπει να χρησιμοποιείτε μια εφαρμογή με πολλαπλούς λογαριασμούς, καθώς και το Quick Ball, το οποίο είναι μια floating συντόμευση η οποία σας δίνει άμεση πρόσβαση σε επιλεγμένες ενέργειες από οποιοδήποτε σημείο της συσκευής. Ενώ όπως είναι γνωστό, όλες οι εφαρμογές και τα παιχνίδια που κατεβάζετε από το Play Store εγκαθίστανται στις κεντρικές οθόνες αφού δεν υπάρχει App Drawer. Όσον αφορά την κύρια κάμερα, η συσκευή εξοπλίζεται με το 16MP IMX298 αισθητήρα της Sony με διάφραγμα φακού f2, Face Detection Autofocus, οπτικό σταθεροποιητή 4 αξώνων και διπλό Dual Tone LED Flash. Στα έξτρα και χειροκίνητες ρυθμίσεις για τους πιο έμπειρους που προσφέρουν πλήρη έλεγχο στις φωτογραφίες μας. Θα σημειώσω ότι παρά το πολύ λεπτό πάχος του Mi i5, η κάμερά του δεν προεξέχει από το υπόλοιπο σώμα της συσκευής, ενώ την προστατεύει γυαλί από ζαφύρι. Οι επιδόσεις κάμερας του Mi i5 είναι εξαιρετικές όσο ο περιβάλλοντας ο φωτισμός είναι καλός, με αρκετή λεπτομέρεια και φυσικά χρώματα χωρίς υπερβολές, ενώ πέφτουν κατακόρυφα σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού με την παρουσία του θορύβου να είναι αισθητή. Ακόμα και έτσι όμως, η κάμερα του Mi i5 είναι ικανή να τραβήξει ικανοποιητικότατα τις φωτογραφίες ακόμα και στο σκοτάδι με τη βοήθεια του HDR και του Flash. Συγκρίνοντας το αποτέλεσμα όμως με τις κορυφαίες επιλογές της κατηγορίας, η κάμερα του Mi i5 είναι ένα σκαλοπάτι κάτω. Στο κομμάτι του βίντεο του Mi i5 μπορεί να καταγράψει βίντεο ανάλυσης μέχρι και 2K, ενώ υπάρχει δυνατότητα εγγραφής slow motion στα 720p. Πάντως παρά το γεγονός ότι η Xiaomi διαφήμισε αρκετά το σύστημα οπτικής σταθεροποίησης, στο βίντεο τουλάχιστον περίμενα περισσότερα.
Ενώ η εμπρόσια κάμερα είναι 4 MP με μέγεθος pixel στα 2 microns που επιτρέπει περισσότερο φως να περάσει στον αισθητήρα με αποτέλεσμα εξαιρετικές και πιο φωτεινές selfies. Κλείνοντας, το Xiaomi Mi i5 είναι μια εκπληκτική συσκευή η οποία από άποψη τεχνικών χαρακτηριστικών εξοπλίζεται με ό,τι καλύτερο κυκλοφορεί εκεί έξω. Παρ' όλα αυτά, οι επιδόσεις κάμερας σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού αλλά και η ποιότητα κατασκευής που στα χέρια μου μοιάζει λιγότερο στιβαρή την αποτρέπουν από το να κοιτάξει τα μάτια ναυαρχίδες πιο γνωστών εταιριών. Βλέποντας όμως το πόσο κοστίζει το Mi i5, μάλλον οι υπόλοιποι κατασκευαστές θα έπρεπε να ντρέπονται να κοιτάξουν εμάς τους καταναλωτές στα μάτια. Αυτό ήταν λοιπόν το review του Xiaomi Mi i5. Ποια είναι η άποψή σας για τη συσκευή? Αξίζει κάποιος να ξοδέψει διπλάσια χρήματα για μια πιο γνωστή ναυαρχίδα? Αφήστε μου ένα σχόλιο με την άποψή σας και φυσικά αν σας άρεσε το review μου, κάντε like και subscribe για περισσότερα νέα βίντεο.